Πολιτιστικός Σύλλογος Πήγασος Δυτικής Θεσσαλονίκης. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πήγασος Δυτικής Θεσσαλονίκης ιδρύθηκε το 2013 και δραστηριοποιείται στους Δήμους Κορδελού Ευόσμου και Παύλου Μελά. Αποστολή του είναι η διαφύλαξη και η μετάδοση της ελληνικής λαϊκής παράδοσης στις νεότερες γενιές, μέσω της εκμάθησης παραδοσιακών χωρών από όλες τις περιοχές της Ελλάδας. Ο Σύλλογος διαθέτει τμήματα παραδοσιακών ποντιακών κριτικών και λαϊκών χωρών για νέους, ενήλικες, νέους, εφήβους και παιδιά. Καθ' όλη τη διάρκεια του έτους συμμετέχει σε πολιτιστικές εκδηλώσεις και φεστιβάλ στην Ελλάδα και το εξωτερικό, ενώ διοργανώνει τις καθιερωμένες αιτήσεις